μπαμπά, γιατί δεν έχουμε χριστουγεννιάτικο δέντρο όπως όλοι οι υπόλοιποι? Αγάπη μου, είμαι Εβραίος. Δεν πολύ πιστεύω στα Χριστούγεννα. Τα ιδανικά και οι έννοιες του χριστιανισμού έχουν αποδειχτεί σε σένα να είναι αληθείς σε πολλές περιπτώσεις. Έχεις πάει στην κόλαση! Έως εδώ, νεαρή μου. Θα δούμε τις 8 τρελές νύχτες και θα σου αρέσει. Τι κάνεις ρε! Είμαι καλυμμένος με σκατά! Είναι στα μάτια μου! Είναι στα αυτιά μου! Κάντε να σταματήσει!